Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε, δείτε το, Among Us. Okay. Τυχαίων ρόλων, δηλαδή, όπως να πω, έχουμε τυχαίους ρόλους. 3 impostor. Okay. Όχι, τι πάτησα. Ban path, τι είναι αυτό. Και τώρα, κάντε με φίλο, λοιπόν, πάμε να μπούμε εδώ πέρα, μπλε, όπως πάντα. Όχι, εγώ εννοούσα κόκκινο, κάτσε να χαμηλώσω λίγο. Είχαμε, θυμάστε το τελευταίο μας βίντεο. Τώρα θα κάνουμε και Among Us βίντεο πολύ. Και μπήκαμε. Ευτυχώς. Και πάμε τώρα. Δεν ξέρω τι έγινε. Α, βγήκαμε από το game. Τέλεια. Θα πούμε most bread. Και είμαι πράσινος. Τέλεια. Δεν μου αρέσει το πράσινο. Μα κόκκινο. Δεν μπορώ. Όχι κατά. Γιατί? Ήθελα να πάρουμε τον κόκκινο κόνο. Θέλω να είμαι μαύρος. Αβύσινος. Όχι, με το μαύρο γινόμαστε impostors πάντα. Τι είναι αυτή η φάτσα? Αυτή. Αυτή μας ταιριάζει. Πετάκης θέλουμε. Μπισκοτάκης. Κρεατάκης. Όχι, αυτό που είχα. Αυτό. Αποκατάκης. Τι θα έχουμε αποκατάκης? Αυτό μου ταιριάζει, όχι. Αυτό το κουτάκι. Ας το τίποτα. Είμαστε έτσι. Boom. Και τρέχουμε πολύ γρήγορα. Οκ. Start. Περιμένουν τα παιδιά μια ώρα εδώ πέρα. Start. Που τι πατάμε, ξέχασα. Ξεχνάω τι πατάμε εκεί. Όχι. Το imposter, όχι. Πού είναι το start? Sorry, dude. Thanks, okay. I'm not the hello, όχι. Cruz. Όχι. Location. Όχι. Let's wait and... Ναι. Αυτό το quickly. Πώς πατάμε I'm ready? I'm ready, Rex. I'm ready. 5 ώρες αργότερα. Δεν αντέχω άλλο. 5 ώρες αργότερα. 1.000.000 μέρες αργότερα. Έξω εκεί. Θα βγω ρε μπρο. Για να δούμε. 3 impostors. Για να δούμε. Ρόλους. Freeze. Okay. Ξεκίνα. Είμαστε 15 στους 15. Έλα. Come on bro. I'm ready. Άντε επιτέλους. Θα με βγάλει έτσι. Δεν ακούω τίποτα. Δεν ακούγεται ο ήχος. Α, τώρα ακούγεται ο ήχος. Άσα shifter είμαι, ξέχασα το ρόλο μου. Και σκοτώνουμε, απλά σκοτώνουμε.
800 κάτι νομίζω. Τέλος πήραμε τα κανονικά. Ποιος μπουνταλάρες. No, Frosty is the imposter. Εντάξει, είμαι με τον κόκκινο, εμένα το μαύρο και τη Frigwack. Πέθανε. Τον καφέ το σκότωσα. Πώς είναι ένας δύο... Κάτσε! Είναι τώρα faster. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Ουί! Έκλεισε φωνή για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Ξέχασα που πάμε. Είμαι impostor, οκ. Faster kick number 1. Α, καλά. Τι faster kill έκανα έτσι. Τι έκανα ρε μπρε, τι τους έφαγα όλους. Όχι, λάθος που έκανα. Αν σας αρέσει το μπλε κάντε like και αν σας αρέσει το mauve, όχι. Αν σας αρέσει το mauve κάντε like και αν σας αρέσει το μπλε κάντε subscribe. Το μπλε έβαλα έτσι, θα κάνει έρευνα. Ναι, πήραμε το μπλε, ναι, start. Όχι, όχι. Δεν μ' αρέσει αυτό που έφτιαξα. Potato. Αυτό, τέλεια. Μα τι έχω, δεν βλέπω τι. Αυτό, θα γίνω αστροναύτης. Δεν μπορώ να γίνω σαν. Στο αστροναύτη δεν υπάρχει. Θα βάλω αυτό, λέει. Αστροναύτης της καρδιάς σας με έναν εξωγήινο. Αυτό ταιριάζει. Όχι. Ξεκινάμε. Είμαι ο μαύρος αστροναύτης. Ο πράσινος λάγκαρ. Ο πράσινος βάζει πράσινο σε καλά. Όχι, ο πράσινος κάνει σκύμπινι. Έλα μπλε, σε παρακαλώ. Θα ξαναβγεί imposter. Κάτε ησυχία. Έλα. Εντάξει, δεν γίνονταν. Κάτι καλό, έλα. Κανονικός. Μπορούσαμε να βγούμε engineer και κάτι άλλα πράγματα που θα σας τα εξηγήσω όταν θα τα βγω. Και πάμε να δούμε τα tasks. Κάτσε. Λίγα task έχω που ξέχασα που είναι. Electrical admin. Στο admin κοιτάξτε πόσο προ είμαι. Boom. Ο Κοτόπουλος ήταν αυτός που πήγε να με σκοτώσει. Σας λέω πήγε να με σκοτώσει. Νομίζω ο Κοτόπουλος ήταν. Τον είδα. Boom. Λοιπόν, ακούστε crewmates. Σας έχω ο Ριβάλντος, πώς λέγεται, πώς είναι το όνομα του, ο Κοτόπουλος με τη λάβα στο κεφάλι, είναι impostor.
Λοιπόν, έχουμε τον κύριο Αχνοτούλη πάνω, τον αστυνόμο Ντάμπ, τον γιατρό Ντάμπ, το δωράκι, τον νίντζα πουλαγκάρι, τον κοτήλο, τον μοβάκι, εμένα τον αστροναύτη, τον κόκκινο κυριούλη και εσένα, και αυτοί οι δύο θα τους πω στο επόμενο όταν δεν θα έχουν πεθάνει. Έγινε κάτι? Το μόνο task που έχω κάνει είναι, δηλαδή, για να πούμε. Οκ, ποιος θα βγει? Γιατί αυτό τον άλλο φρατούλι? Δεν ήταν, σας το είπα. Ο Κοτόπουλος είναι. Τρεις! Ρε, τι τρεις ρε? Όχι, αυτό είναι δύσκολο. Σας είπα. Θα θυμάμαι, δεν μπορώ να το κάνω έτσι. Μη με σκοτώσεις. Μπουμ. Είδα δύο εαυτούς μου. Κάτι μου λέει, ναι. Οκ, πάμε στον επόμενο γύρο. Round. Όχι. Round 1. Δεν μπορώ, το λέει, είναι giant. Α, δεν θέλουμε άλλο. Αναγκάζομαι να παίξω με δύο παιδιά. Όχι, δεν θα αναγκαστώ γιατί δεν είμαι στην Ασία. Στην Ευρώπη. Γι' αυτό. Ασία δεν παίζουν πολύ Among Us. Στην Ευρώπη να δείτε πώς παίζουν. Ειδικά Άγγλια. Γιατί είμαι ροζ? Πορτοκαλί, κροτάρας. Δεν μπορούσα, δεν ταιριάζει. Θα αλλάξω το σκύλ μου, εννοείται. Μιλάς βιδάκης. Καροτάρας. Λοιπόν, θα κάνω το σκύλ του. Θα γίνω πορτοκαλί αλεκούν. Βγάζουμε και αυτά. Βγάζουμε και αυτά. Για ένα λεπτό, τι λέω? Μπορώ να πάρω το μπλε. Δεν το παίρνω, θέλω το κοκκίνο για να γίνω αλεκούν. Δεν μπορώ να γίνω πέρμεντε. Πού είναι το φυτό? Δεν θα βγει. Είμαι ο καρότα. Όχι. Όχι. Δεν πρόλαβα. Δεν πρόλαβα. Ναι, δεν έχει βάλει καθόλου ρόλους. Θα είμαι απλά crewmate. Για πάντα. Ξέρω πως έχω στο admin. Σας είπα, είμαι pro. Γιατί? Δεν καταλαβαίνω απλά. Ρε μπρο, την κάρτα θέλω να κάνω. Ούτε 5 δευτερόλεπτα δεν πέρασαν. Μετρήστε. Σας το λέω. Ούτε 5. Έχουμε τον κύριο Σλίμερ, τον κύριο Άγγελο, τον κύριο με μάσκα, τον κύριο Φαρμαλέκο, τον κύριο Λαρέ, τον κύριο Στουπελέτ, Σουιτπέτ, τον κύριο Σλίπνουκ, τον κύριο Μαλαγούρ, τον κύριο Πιστή, τον κύριο Λιλί, Λεσκολενίδ, τον Σκυλαγουάρντι, τον Ντάσολεστρί, τον Δεφλουμπρό και εμένα που λέγομαι Almwinstar. Δεν ξέρω το παιχνίδι μου. Α, ψήφισα, όχι. Linkinid. Τι έκανε ο Σλίμερ? Δεν ξέρω. Σίμερ. Δεν ξέρω τα ονόματά τους, γιατί έχουν όλοι ανόητα ονόματα. 3. Αν ξαναπατήσει. Από εδώ το κάνουμε, κοιτάξτε. Boom. Έτσι γίνονται τα κουμπάκια που έχω. Στο Electrical 2. Πάμε εκεί πέρα που έχουμε τα πιο πολλά. Και κόλλησα. Γεια σου, Άγγελε. Oh my god. Εντάξει, ξέρω ποιος είναι. Ο Captain. Το στείλα ήδη. Που ήμασταν στο Electrical.
Ψεύτη. Ψεύτη σε είδα. Σε είδα και ο φίλος μου. Ψεύτη. Όποιος τον είδε, ας πατήσει ένα like και ένα subscribe. Σε είδα μπρο, σε είδα. Σας λέω παιδιά, είναι αυτός. Τον είδα. Ήταν και ο φίλος μου ο Angel. Ο φίλος μου Angel, γιατί δεν λες τίποτα Angel. Angel, μίλησε καθόλου Angel. Τίποτα δεν είπε. Τι έστειλα τώρα. Follow me. Όχι, σιγά μη σε ακολουθήσουμε. Αν δεν είναι, συγγνώμη. Υπάρχει ο shifter. Δεν κοιτάω παιδιά, δεν κοιτάω πραγματικά. Δεν είναι. Σα shifter. Τρέξτε. Τρέξτε, εγώ τρέχω στο electrical. Δεν με νοιάζει. Α, πάμε πίσω. Με νοιάζουν αυτά ρε. Φτιάξτε το γρήγορα ρε μπρο. Θα πεθάνουμε. Κανένας δεν πήγε κάτω. Ο Angel. Όχι, το πήρε. Ο Angel τι έκανε ρε μπρο. Μας τάπωσε τώρα. Θέλω να πάρω το κουκί. Τι τάπα ήταν αυτή. Νομίζω φταίνε τα γλυκούλικα ματάκια. Θα βάλω μπέρ. Όχι. Αυτά. Πείτε μου στα σχόλια που δεν παίζει να βάλω σχόλια, γιατί δεν μπορώ. Είμαι ο χαρούμενος καροτάρος. Δεν ξέρω γιατί παίρνω αυτό το skin, απλά μ' αρέσει. Τέσσερα, 3, 2, 1. Καλή χρονιά. Οκ. Αν βγω ξανά κρούμε, δεν βλέπω. Τι βγήκα παιδιά, για να δούμε τι βγήκα. Κρούμε. Ξέρω ποιο είναι το πρώτο μου task. Δεν έχω κάρτα. Με στεναχωρεί πολύ αυτό. Πρώτη φορά μου δεν έχω κάρτα. Τι. Μπες. Άντε μπράβο. Δεν έχω κάρτα ποτέ μου. Έτσι γίνεστε ηλεκτρολόγοι παιδιά. Απλά ανοίγετε. Πού τον βρήκαν τον μπλε τώρα. Πώς πέθανε. 3! Έχουμε 3. Πόσους έχουμε. Φοβάμαι. Είμαστε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Α, 12. Και έχουμε 3. Οκ, δεν θα το κάνουμε. Θα χάσουμε πάλι. Where has the body who. Θα πατήσω locating. Πού ήμουνα στο admin ήμουνα. Καφετέρια. I was in cafeteria. No one has navigation. Chasing me. Ακολούθησε. Ο skateboard σε... Δεν με νοιάζει ποιος είναι ο skateboard. Α, εσύ είσαι ο skateboard. Okay, σε ακολουθώ. Απλά ψηφίζω ό,τι βλέπω στα comments. Δηλαδή όταν εσείς στέλνετε comments, εγώ θα τα ακολουθήσω. Για το Among Us λέμε. Ναι. Αυτό λέω. Αυτό εδώ πέρα κάτω που έχει τα pings. Ακολουθήστε με λίγο το χεράκι μου εδώ πέρα που λέει ping 69. Δηλαδή να το κουνήσει το κινητό μου πήγα 70, 72. Αυτά δεν ξέρω τι με βοηθάνε. Όλοι, εννοείται πως όλοι θα το ψηφίζαν αυτό από τα comments. Έτσι κάνω και εγώ τώρα. Κοιτάξτε πως είναι τα μάτια του ρε μπρο. Δεν είναι ψεύτης. Αυτός που το είπε είναι ψεύτης. Ρε μπρο. Όχι, ένα δράκος. Βγήκε, τέλεια. Θα πάρουμε το κόκκινο. Storage ρε μπρο, στο storage. Οκ, αφού βγήκε θα πάρουμε το κόκκινο. Απλά μην με σκοτώσεις εσύ. Με ακολουθεί ρε μπρο. Λογικό είναι. Έξαν οι πόρτες, θα βρούμε πτώμα ρε μπρο, θα βρούμε πτώμα. Εννοείται πως θα βρούμε πτώμα. 2 πέθαναν κιόλας. Πού είναι το χούρε μπρο. Tasks, roles.
Έχω ξεχάσει το where και το who, ναι, που είναι. Where, σου δεν definte, πού στο definte είναι. Question. Εγώ επειδή λυπάμαι δεν είδα κάτι στα σχόλια. Βλέπω πολλά να λένε είναι ο Μπριφελέγκ, είναι ο Σάντι, Σάντι, ό,τι και να λέει αυτό. Ο Ντιμπερχέλε, ο Μαυρεονονά, ο Σίλμε και αυτή, ο Πίκατσου. Πίκατσου μαζί μας. Όλοι σκύπηκαν εννοείται, αφού δεν ακολουθήσαν τα comments, ψήφισαν ό,τι να είναι. Βλέπετε, σας είπα. Δεν κατάλαβαν. Ακολουθώ βελάκια. Purple μη με σκοτώσεις, έλα. Κρίμα θα είναι. Πού το βρήκαν το πτώμα? Τι? Τι έγινε μόλις? Έλα, μην πάρω το κοκκινό. Κόλλησα. Με βγάλε μόνο το παιχνίδι. Αλφα most. Δεν ναι, αφού με... Θα πάμε μόνο στο Πόλους. Αυτό το κενό γιατί δεν θέλω να πήγω. Δεν υπάρχει. Δηλαδή να μην ακολουθεί. Δηλαδή να ζεις καθόλου. Να υπάρχει. Πάμε στο τέλος μας, σε παρακαλώ, μην με βγάλεις. Άντε, μπράβο. Είμαι ο γαλάζιος καρτάρας. Κοίτα να γίνει έτσι δυσινή χρόνο. Τόσο γρήγορα. Παταβάμε αυτό. Πάτησα ότι μου ήρθε τώρα, δεν ξέρω. Αλλιώς θα είχα κάνει μια σκηνάρα. Ναι. Phantom. Κανονικός, οκ. Αυτός είναι κανονικός imposter. Bring. Όλοι πάνε στο Bring, το ξέρω. Σκοτώστε, παιδιά. Double kill. Πόλους. Αν με βγάλουνε. Ρε μπρο, ο άλλος έφυγε ρε, ο Teddy Bear. Μαζί μας ήταν ο Teddy Bear. Ναι, δεν έκανε double. Okay. Μπράβο σου, είσαι μαζί μου γι' αυτό. Οκ, μπράβο σου και εσύ, παρόλο που δεν είσαι μαζί μου, αλλά θα σε σκοτώσουνε. Sorry, τι sorry ρε. Α, νάτος και ο Teddy Bear. Sorry που έπιε από τις σκάλες. I didn't kill one zone. Εσύ μου φανς. Ναι, εγώ τον σκότωσα νομίζω. Ρε μπρο, είμαι imposter. Πώς γίνεται εσείς να μην έχετε big brain αφού μας είδατε? Ρε μοβ, ήταν μαζί μας. Ξέρει πως είμαστε, αλλά η ψυχή του λέει. Έτσι είναι η ψυχή του. Οκ, πάμε. Void και Void, I didn't want the fair. Αφήστε. I saw Brackens. Hallway, πού είναι το hallway? Αν το βρείτε πέστε μου, εγώ δεν βρήκα το hallway. Πού είναι το hallway? Δεν βρίσκα το hallway. Εγώ σκύπαρα. Άντε και αυτή. Who's the imposter? GG, good game. GG σημαίνει good game.
Κάποιος το ξέρει. Νομίζω αυτό θα ήταν τυχαίων ρόλων και θα γινόμασταν καλύτερα Phantom. Δηλαδή, που γινόμαστε αόρατοι. Θέλω να δω λίγο ποιους ρόλους έχουμε. Α, δεν μπορώ να δω ποιους ρόλους έχουμε. Τέλεια. Έχουμε εδώ πέρα 1, 2, 3 imposters. Τι σόρια. Εντάξει, βγαίνουμε. Τι έγινε. Τι έγινε. Γιατί βγαίνουν όλοι. Ναι. Τι βόητρε, δεν μπορούμε να ψηφίσουμε. Πραγματικά λακαρισμένο το παιχνίδι, δεν ξέρω. Και το ίδιο σκηνέρα. Έλα ρε ρέντε, έλα ρε ρέντε. Δεν ξέρω, καταλαβαίνω το παιχνίδι. Μπούμ. Έχω μια ιδέα λοιπόν. Τα έχω αυτά, τα πήρα από το χάρτη. Όχι. Θα γίνω καροτίνος. Νομίζω θέλω λίγο τους ρόλους που βάλω. Έλα βγες. Πώς τώρα βγαίνω με την καμιά τώρα. Noisy Maker, ναι. Ο Noisy Maker τώρα πεθαίνει κάνει φωνάζει δηλαδή. Και εννοείται πως θα έχω task στην άλλη πέρα. Πες μου πως έχω task εδώ πάνω. Δεν μπορώ να δω τα task μου. Δεν μπορώ να τα δω από το χάρτη, αλλά μπορώ να τα κάνω. 6, 0, 0, 25. Πέθανα. Ετόπα. Ρε μπρο. Οκ. Μοίρα ηχό πάλι. Άντε πάλι. The Fugl. Ξέρω κόλλησα. Τα pings μου. Θέλω. Δεν ξαναπάω σε αυτό. Πάμε. Ας παίξουμε στην κλασική. Ντουρου. Γιατί είμαι κίτρινος. Δεν θέλω να είμαι κίτρινος. Ταταρά. Έλα, engineer, το ξέρω. Engineer. We emergency. Ξέρω πως έχω την κάρτα. Τόπα. Και με τη μία. Boom. Έτσι παιδιά γίνεται. Κοιτά λίγο. Γιατί έχω όλα στο electrical. Αχ, και αυτό θα το κάνω μετά. Εντάξει, κόκκινα. Transfer of Manchester Tank. Πού είναι το electrical?
Λοιπόν, θα είναι κανένας στα shifter, γι' αυτό... Α, είμαι χαζός, εντάξει. Οκ, χάσαμε. Παιδιά, χάσαμε. Παιδιά, αν θέλετε κάντε ένα like γιατί έχασα. Ναι, έχασα. Τρεις μένουν, ελάτε. Παιδιά, δεν είναι. Δεν είναι. Άντε, δεν είναι. Δεν κοιτάω. Σας το είπα. Υπάρχει στο shifter. Δεν με νοιάζει, φεύγω, πάω στο electrical. Τρέχω. Τελευταίο μάτς. Θέλω να βγω κάτι καλό. Τελευταίο μάτς και θα τα βάλω όλα. Λοιπόν, απλά θα αφήσω. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που κάνω είναι πάμε εδώ. Στο βάζουμε το φρότερο χρώμα, δηλαδή το μοβ. Καπέλο, sorry. Κάτω τίποτα. Και για μάτι. Και περιμένω να βγει το μάτι. Και 3, 2, 1. Περιμένω. Engineer που ήθελα να σας τον δείξω. Okay. Ο engineer κάνει αυτό. Σας παρακολουθήσω. Θέλω να βρω ένα vent. Είναι. Έλα μπρο. Έχω κάδο. Μη, εσύ είχα το κάδο, θα το φτιάξω. Κάδος. Είμαι σκοτώσεις impostor. Κανένας. Τον είδα. Yes, ξέρω. Τον είδα στις κάμερες, τον στα shifter. Μπράβο μας. Στη shifter που είναι, νάτος. Δεν με νοιάζει παιδιά, είναι, σας το λέω, είναι. Δεν με νοιάζει ρε μπρο, σε είδα.
Σας λέω, τον είδα. Yes! Yes! Good job! Εγώ δεν είμαι σενίστερ. I'm tracker. Μπράβο σου! Του. Παιδιά, για κάποιο λόγο όχι η κάμερα μου, η φωνή μου κλείνει. Σας μιλάω τόση ώρα, σας είπα κάποια πράγματα για μετά, δηλαδή θα ξαναβάλουμε Among Us βίντεο. Σκυβώ. Τον ξαναψηφίζω διπτή φορά. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ψηφίστε τον. Όχι! Νομίζω πως κόλλησε το παιχνίδι όπως πριν. Όχι! Οκ. Πιστεύετε πως θα χάσω τέτοια ευκαιρία, νομίζετε? Όχι. What? Sim Dream is lying. Αυτός. Έκλεισε πάρει, παιδιά. Okay. Ας κάνουμε λίγα hacks. Ένα, δύο, τρία. Ένα άσπρος, δύο μπλε και τρία. Skip. Okay. Σε λίγο τελειώνει το βίντεο μας. Λοιπόν, για το τελευταίο τυχαίων ρόλων. Μια γάτα αυτή.
μπορώ να απομένω. Okay. Απλά θα κάνω αυτό. Οκ, παιδιά, εντάξει. Αυτό ήταν. Γεια σας. Κάτσε να βγάλω λίγο. Και αυτό ήταν το game, δηλαδή, πώς να το πω, που παίξαμε. Θα βγάλουμε και άλλα επεισόδια Among Us, live stream βασικά. Και γι' αυτό, μέχρι να σας ξαναδώ και μέχρι να δείτε τα βίντεο μου, κάντε ένα subscribe και πάμε να κάνουμε και κάνουμε εγγραφή και... Γεια σας! Αυτός ο μπλε είναι τέλειος!